Τι θα γινόταν αν όλα όσα πιστεύαμε για την πτήση MH370 ήταν λάθος? Το 2025 μια αλήθεια, μια συγκλονιστική ανακάλυψη βαθιά κάτω από τον πυθμένα του ωκεανού αμφισβητεί την επίσημη ιστορία, αποκαλύπτοντας μυστικά που ξαναγράφουν την ιστορία και εκθέτουν μια κρυμμένη αλήθεια που κανείς δεν περίμενε. Μείνετε συντονισμένοι. Αυτό θα μπορούσε να αλλάξει όλα όσα πιστεύατε για την εξαφανισμένη πτήση. Η εξαφάνιση που πάγωσε τον κόσμο. Τι θα γινόταν αν όλα όσα πιστεύαμε για την πτήση MH370 των Malaysia Airlines βασίζονταν σε λάθος υποθέσεις? Τι θα γινόταν αν μια νέα επιστημονική ανακάλυψη το 2025 απλώς έλυνε το μεγαλύτερο μυστήριο στην αεροπορία και αποκάλυπτε μια εκδοχή γεγονότων που κανείς δεν περίμενε? Με τα χρόνια, οι θεωρίες κυκλοφορούν σαν πυρκαγιά, αλλά καμία δεν έχει φέρει λύση. Τώρα, νέα δεδομένα υποδηλώνουν ότι η εξαφάνιση του αεροπλάνου μπορεί να ακολούθησε μια εντελώς διαφορετική πορεία. Και αν είναι αλήθεια, θα μπορούσε να αποκαλύψει σοβαρά κενά στα παγκόσμια συστήματα αεροπορίας και κρυφές αλήθειες που θαύτηκαν από τη σιωπή. Η πτήση MH370 δεν ήταν απλώς ένα άλλο αεροπλάνο. Έγινε σύμβολο φόβου, αποτυχίας και αναπάντητων ερωτημάτων. Στις 8 Μαρτίου 2014 το Boeing 777 απογειώθηκε από την Κουάλα Λουμπούρ με κατεύθυνση το Πεκίνο με 239 επιβαίνοντες. 38 λεπτά μετά την απογείωση εξαφανίστηκε από τα πολιτικά ραντάρ χωρίς να στείλει σήμα κινδύνου. Σε έναν κόσμο γεμάτο παρακολούθηση, σε πραγματικό χρόνο, αυτή η σιωπή ήταν κάτι παραπάνω από παράξενη. Ήταν ανατριχιαστική. Οι αρχικές έρευνες έδειχναν προς τον Νότιο Ινδικό ωκεανό, βασισμένες κυρίως σε σήματα χειραψίας δορυφόρων. Αλλά μετά από χρόνια αναζήτησης σε αυτήν την περιοχή εμφανίστηκαν μόνο λίγα κομμάτια συντριμιών. Τα περισσότερα μακριά από εκεί που θα έπρεπε να βρίσκονται. Το μυστήριο έγινε πιο σκοτεινό και άνθρωποι σε όλο τον κόσμο άρχισαν να χτίζουν τις δικές τους θεωρίες. Κάποιοι κατηγόρησαν τον πιλότο υπονοώντας μια σχεδιασμένη αυτοκτονία. Άλλοι έδειχναν με το δάχτυλο ξένες κυβερνήσεις ή ακόμα και τρελές ιδέες όπως UFO ή μυστικές στρατιωτικές βάσεις. Αυτές οι θεωρίες έγιναν δεκτές, αλλά δεν προσέφεραν απαντήσεις. Ο ισχυρισμός περί αυτοκτονίας του πιλότου αγνόησε την έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων από το ιστορικό του ή τα δεδομένα πτήσης. Η θεωρία για τη Βόρεια Κορέα απορρίφθηκε γρήγορα ως μη ρεαλιστική. Και ενώ η ιδέα μιας αεροπειρατείας φαινόταν πιθανή, καμία ομάδα δεν ανέλαβε ποτέ την ευθύνη. Με την πάροδο του χρόνου, η κάλυψη των μέσων ενημέρωσης εξασθένησε και το δημόσιο ενδιαφέρον μετατοπίστηκε αλλού. Αλλά για τις οικογένειες των επιβατών, ο πόνος δεν τελείωσε ποτέ. Μεταφερόμαστε στο 2025 και τα πράγματα παίρνουν μια ξαφνική τροπή. Μια ομάδα γεωλογικής έρευνας που σαρώνει μια βαθιά τάφρο στον Ινδικό ωκεανό έκανε μια απροσδόκητη ανακάλυψη. Δεν έψαχναν για το αεροπλάνο. Μελετούσαν τεκτονικές πλάκες και υποβρύχια ηφαιστειακή δραστηριότητα. Αυτό που βρήκαν ήταν μια μεγάλη τεχνητή κατασκευή κάτω από στρώματα ειζημάτων. Το υλικό τέριαζε με μέταλλο ποιότητας αεροσκάφους και έδειξε σημάδια τάσης και διάβρωσης που συμβατά με μια συντριβή πριν από χρόνια. Αυτό που κάνει αυτό το έβριμα σημαντικό είναι το πού συνέβη. Η τάφρος βρίσκεται χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τις επίσημες ζώνες έρευνας. Βρίσκεται σε μια περιοχή που είχε αρχικά απορριφθεί ως άσχετη με βάση τα δορυφορικά δεδομένα. Αλλά οι επιστήμονες λένε τώρα ότι αυτές οι δορυφορικές χειραψίες μπορεί να έχουν παρερμηνευτεί λόγω λανθασμένης ερμηνείας του σήματος. Με λίγα λόγια, ο κόσμος μπορεί να έχει περάσει χρόνια ψάχνοντας σε λάθος μέρος λόγω κακών δεδομένων. Ένα άλλο σοκ είναι η γεωλογική διάταξη της τοποθεσίας. Η τάφρος είναι εξαιρετικά βαθιά και βρίσκεται μέσα σε μια μεταβαλλόμενη γραμμή ρήγματος που προκαλεί τακτικά υποβρύχιες κατολιστήσεις. Αυτό μπορεί να εξηγήσει γιατί οι προηγούμενες αποστολές έρευνας δεν βρήκαν τίποτα. Είναι πιθανό τα συντρίμμια να θαύτηκαν φυσικά με την πάροδο του χρόνου. Στην πραγματικότητα, η νέα ανακάλυψη κατέστη δυνατή μόνο επειδή οι μετατοπισμένες τεκτονικές πλάκες αποκάλυψαν μέρος του πυθμένα της θάλασσας. Χωρίς αυτή τη φυσική κίνηση, αυτό το στοιχείο μπορεί να είχε παραμείνει κρυμμένο για πάντα. Αυτή η αποκάλυψη ανοίγει μια νέα γραμμή ερωτήσεων. Αν η πτήση MH370 συνετρίβει τόσο μακριά από την πορεία της, πώς έφτασε εκεί? Ήταν σφάλμα πλοήγησης, τεχνική βλάβη ή κάτι πιο σκόπιμο?
Οι ειδικοί πιστεύουν τώρα ότι το αεροπλάνο μπορεί να είχε εκτραπεί χειροκίνητα πολύ νωρίτερα από ό,τι είχε υποτεθεί προηγουμένως. Και αν ισχύει αυτό, ο πιλότος δεν ήταν μόνος. Μπορεί να υπήρχε κάποιο άλλο άτομο που να εμπλέκεται είτε εξ αποστάσεως είτε εντός του αεροσκάφους. Τα δορυφορικά δεδομένα αντιμετωπίζονται εδώ και καιρό ως η πιο αξιόπιστη πηγή στην υπόθεση MH370. Αλλά τώρα με πιο προηγμένα εργαλεία οι ειδικοί αμφισβητούν αυτή την εμπιστοσύνη. Το 2025 οι μηχανικοί χρησιμοποίησαν νέα μοντέλα που ανέλυσαν εκ νέου τα ίδια σήματα χρησιμοποιώντας ενημερωμένους αλγόριθμους. Τα ευρήματά τους έδειξαν μια διαφορετική πορεία, μια που ευθυγραμμίζεται με αυτή την πρόσφατα ανακαλυφθήσα τάφρο. Αν είναι αλήθεια το τελικό ταξίδι του αεροπλάνου, μπορεί να είχε πάρει μια απότομη δυτική στροφή που πέρασε εντελώς απαρατήρητη. Αυτή η νέα πορεία αλλάζει κάτι περισσότερο από τον χάρτη. Μας αναγκάζει να αναρωτηθούμε τι άλλο παραλήφθηκε ή αγνοήθηκε στη βιασύνη να εξηγηθεί η εξαφάνιση. Γιατί δεν δόθηκε ποτέ προτεραιότητα σε αυτήν την περιοχή. Υπήρχαν πρώιμα σημάδια που θαύτηκαν στη γραφειοκρατία ή στη διεθνή πολιτική. Είναι πλέον σαφές ότι η πλήρης ιστορία της πτήσης MH370 δεν χάθηκε απλώς στον ωκεανό. Μπορεί να παραμερίστηκε από εκείνους που δεν ήθελαν να ακολουθήσουν τα στοιχεία πολύ μακριά. Η ανακάλυψη του 2025 θέτει επίσης υπό αμφισβήτηση τα προηγούμενα ευρήματα συντριμιών. Μερικά από αυτά τα κομμάτια, όπως ένα φτερό που βρέθηκε στα ανοιχτά των ακτών της Αφρικής, χρησιμοποιήθηκαν για να υποστηρίξουν την παλιά θεωρία της ζώνης συντριβής. Αλλά τα ωκεάνια ρεύματα μπορούν να μετακινήσουν τα συντρίμια χιλιάδες μίλια. Εάν το αεροπλάνο συνετρίβει αλλού αυτά τα μέρη, μπορεί να έχουν παρασυρθεί από μια εντελώς διαφορετική προέλευση. Αυτό σημαίνει ότι μεγάλο μέρος των θεμελίων της έρευνας θα μπορούσε να χτιστεί σε ασταθές έδαφος. Νέα δορυφορικά δεδομένα αποκαλύπτουν μια μυστική διαδρομή πτήσης, υπονοώντας μια απομακρυσμένη αεροπειρατεία και μια συγκάλυψη πίσω από την εξαφάνιση της πτήσης MH370. Μια μυστική παράκαμψη στο άγνωστο. Το 2025 μια συνηθισμένη γεωλογική έρευνα οδήγησε τους επιστήμονες σε κάτι πολύ πιο σημαντικό από την τεκτονική δραστηριότητα. Ενώ χαρτογραφούσαν τα βαθιά ρήγματα του ωκεανού, εντόπισαν παράξενες μαγνητομετρικές ανομαλίες σήματα που δεν τέριαζαν με κανέναν φυσικό σχηματισμό. Αυτή η περιοχή βρισκόταν 3.000 χιλιόμετρα έξω από την επίσημη ζώνη αναζήτησης της πτήσης MH370. Αυτό που κέντρισε την προσοχή τους ήταν η συνέπεια των σημάτων. Μια μεγάλη μεταλλική δομή θαμμένη κάτω από παχιά στρώματα ειζημάτων κατά μήκος μιας μη χαρτογραφημένης τάφρου. Δεν ανήκε εκεί και δεν ήταν γεωλογική. Η ανακάλυψη προήλθε από ερευνητές που μελετούσαν σεισμικά πρότυπα κατά μήκος του πυθμένα του ωκεανού. Χρησιμοποίησαν προηγμένα μαγνητόμετρα για να παρακολουθήσουν τις αλλαγές στην πυκνότητα των μετάλλων γύρω από τα ρήγματα. Αυτά τα εργαλεία έχουν σχεδιαστεί για την ανίχνευση υπόγειων ορυκτών κοιτασμάτων ή κινήσεων πλακών, όχι συντριμιών αεροσκαφών. Αλλά όταν τα όργανα έδειξαν ένα ασυνήθιστα πυκνό γραμμικό σχήμα, ξεχώρισε. Μετά από επανειλημμένα περάσματα που επιβεβαίωσαν τις ίδιες μετρήσεις, η ομάδα ήξερε ότι είχε βρει κάτι τεχνητό. Οι ειδικοί αργότερα τέριαξαν τις διαστάσεις της ανομαλίας με μέρη ενός Boeing 777. Η κατασκευή εκτινόταν σε μήκος 20 μέτρων και η πυκνότητα του υλικού ευθυγραμμιζόταν με αλουμίνιο και τιτάνιο αεροπορικής ποιότητας. Αυτό που σόκαρε περισσότερο τους ερευνητές ήταν το βάθος πολύ μεγαλύτερο από οποιοδήποτε γνωστό συντρίμι που είχε ανακαλυφθεί προηγουμένως. Τα απότομα τυχώματα της τάφρου και το ασταθές έδαφος είχαν κρατήσει αυτό το σημείο κρυφό για χρόνια. Χωρίς τις φυσικές μετατοπίσεις των πλακών, τα συντρίμια θα ήταν ακόμα αόρατα. Εν τω μεταξύ, νέα εργαλεία επέτρεψαν στους μηχανικούς να επανεξετάσουν τις χειραψίες δορυφόρων που χρησιμοποιήθηκαν στην αρχική έρευνα. Αυτές οι χειραψίες ήταν σήματα που ανταλλάσσονταν μεταξύ του αεροπλάνου και των δορυφόρων Marsat που πιστεύετε ότι παρακολουθούσαν την κατεύθυνση της πτήσης MH370. Αλλά το 2025 το λογισμικό θα τροφοδοτούνταν από βελτιωμένα δεδομένα. Τα μοντέλα αποκάλυψαν κάτι παράξενο. Η ενημερωμένη ανάλυση έδειξε ασυνέπειες μεταξύ των διαστημάτων σήματος και των γνωστών ταχυτήτων των αεροσκαφών. Η διαδρομή που υποδείκνυαν τα αρχικά δεδομένα δεν ίσχυε πλέον. Αυτό που αντικατέστησε αυτή τη θεωρία ήταν ακόμη πιο σοκαριστικό.
Η νέα τροχιά έγειρε δυτικά νωρίτερα και ταξίδεψε βαθύτερα σε μια λιγότερο γνωστή περιοχή του ωκεανού. Η πορεία δεν τέριαζε με τα φυσικά μοτίβα μετατόπισης του αυτόματου πιλότου. Επίσης, παρέκαμψε εντελώς τις εμπορικές αεροπορικές διαδρομές. Αυτό οδήγησε τους ειδικούς να εξετάσουν μια νέα πιθανότητα. Τι θα γινόταν αν το αεροπλάνο δεν είχε βγει εκτός πορείας μόνο του? Αυτό έθεσε τη θεωρία της πλαστογράφησης αναμεταδότη. Ένας αναμεταδότης λέει στους ελεγκτές εναέριας κυκλοφορίας που βρίσκεται ένα αεροπλάνο αλλά μπορεί να χειραγωγηθεί. Εάν ένα άλλο αεροσκάφος αντιγράφηκε το σήμα της M370, θα μπορούσε να είχε στείλει μια ψευδή τοποθεσία ενώ το πραγματικό αεροπλάνο γύρισε αλλού. Αυτό το είδος εξαπάτησης είναι σπάνιο, αλλά όχι αδύνατο, στον σύγχρονο πόλεμο. Η πλαστογράφηση σήματος χρησιμοποιείται για να ξεγελάσει τα ραντάρ εδώ και χρόνια. Οι στρατιωτικοί αναλυτές σημείωσαν μια άλλη κόκκινη σημαία. Η ωκεάνια περιοχή όπου εντοπίστηκε η νέα ανομαλία βρίσκεται κοντά σε ζώνες που χρησιμοποιούνται περιστασιακά για ναυτικές δοκιμές. Εάν η MH370 διέσχιζε μια τέτοια περιοχή, τα σήματα της μπορεί να είχαν μπλοκαριστεί, κωδικοποιηθεί ή αναχαιτιστεί. Δεν υπάρχουν επιβεβαιωμένες αναφορές για τέτοιες ενέργειες. Αλλά η τοποθεσία εγείρει δύσκολα ερωτήματα. Αν εμπλέκονταν στρατιωτικές επιχειρήσεις, έστω και έμεσα, αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει τη σιωπή μετά την εξαφάνιση του αεροπλάνου. Αυτό οδηγεί σε μια ακόμη πιο σκοτεινή πιθανότητα, την αεροπειρατεία εξ αποστάσεως. Από το 2006, ορισμένα αεροσκάφη έχουν εξοπλιστεί με συστήματα fly-by-wire, στα οποία θα μπορούσε θεωρητικά να γίνει εξωτερική πρόσβαση. Ο σκοπός είναι η ανάκτηση αεροπλάνων που έχουν υποστεί αεροπειρατεία, αλλά η τεχνολογία ανοίγει την πόρτα σε κακή χρήση. Αν κάποιος είχε την κατάλληλη πρόσβαση, θα μπορούσε να είχε πάρει τον έλεγχο του αεροπλάνου εν μέσω πτήσης. Οι επιβάτες και το πλήρωμα μπορεί να μην το έμαθαν ποτέ. Αυτή η θεωρία γίνεται πιο ανατριχιαστική όταν συνδυάζεται με τη νέα διαδρομή πτήσης. Η διαδρομή ήταν ασυνήθιστα ακριβής, σχεδόν προγραμματισμένη, περνώντας μέσα από τυφλά σημεία ραντάρ. Απέφυγε όλες τις μεγάλες χερσαίες μάζες και παρέμεινε εκτός του διεθνούς εναέριου χώρου. Ανεπρόκειτο για τυχαία συντριβή. Η διαδρομή είναι πολύ καθαρή. Αν ήταν ελεγχόμενη, τότε κάποιος τη σχεδίασε με αυτόν τον τρόπο. Περαιτέρω ανάλυση βρήκε στοιχεία ότι το τελικό ping του κινητήρα της MH370 δεν ευθυγραμμιζόταν με το τελευταίο γνωστό δορυφορικό σήμα. Αυτό το μικροσκοπικό κενό είχε παραβλεφθεί στο παρελθόν, αλλά τώρα ξεχωρίζει. Το νέο χρονοδιάγραμμα υποδηλώνει ότι το αεροπλάνο μπορεί να πετούσε για περισσότερο χρόνο από ό,τι αναφέρθηκε εισερχόμενο σε μια ζώνη που δεν είχε ερευνηθεί προηγουμένως. Αυτό προσθέτει βάρος στην ιδέα ότι παραπλανηθήκαμε από ατελή ή αλλοιωμένα δεδομένα. Υποδηλώνει επίσης ότι η τραγωδία διήρκεσε περισσότερο από ό,τι πιστεύαμε. Αν η νέα ανακάλυψη τάφρου είναι πραγματικά μέρος της MH370, μετατοπίζει το χρονοδιάγραμμα, την τοποθεσία και την κατανόηση του τι πραγματικά συνέβη. Υπονοεί ένα σενάριο όπου το αεροπλάνο δεν απλώς παρέσυρε και συνετρίβει. Απομακρύνθηκε πιθανώς από κάποιον ή κάτι με προηγμένη πρόσβαση. Αυτό εγείρει ανησυχητικά ερωτήματα σχετικά με τα τροτά σημεία των σύγχρονων συστημάτων αεροσκαφών. Αποκαλύπτει επίσης κενά στον τρόπο με τον οποίο ερμηνεύτηκαν τα δορυφορικά δεδομένα κατά την αρχική έρευνα. Το απαγορευμένο νεκροταφείο του ωκεανού. Στα πέρατα του νότιου Ινδικού ωκεανού υπάρχει ένα μέρος που λίγοι χάρτες σημειώνουν και λιγότερες αποστολές τολμούν να προσεγγίσουν. Με το παρατσούκλι Black Titesi, αυτή η τάφρωση είναι βαθύτερη από όσο μπορούν να επιβιώσουν τα περισσότερα υποβρύχια. Τα ρεύματα είναι βίαια, η πίεση τεράστια και το έδαφος μεταβάλλεται συνεχώς. Είναι ένα μέρος που αποφεύγεται τόσο από ερευνητικές ομάδες όσο και από το ναυτικό λόγω της απρόβλεπτης φύσης του. Ωστόσο, αυτή η εχθρότητα το καθιστά ιδανικό σημείο κρυψώνας, ειδικά για κάτι που έμελε να μην βρεθεί ποτέ. Το 2023, μια ουδέτερη σκανδιναβική ερευνητική υπηρεσία έλαβε πρόσβαση για να εξερευνήσει τμήματα αυτής της τάφρου για μια μελέτη τεκτονικών τάσεων. Χρησιμοποιώντας υποβρύχια ντρόντς επόμενης γενιάς, τόλμησαν να μπουν στην Άβυσσο για να σαρώσουν τα ρήγματα. Αυτό που κατέγραψαν δεν ήταν κίνηση βράχων, αλλά συντρίμμια. Μια κάμερα ντρόουν κατέγραψε αυτό που φαινόταν να είναι ένα παραμορφωμένο πτερίγιο ουράς, στριμμένο αλλά αναγνωρίσιμο.
Πιο κάτω βαθιά αποτυπώματα στον πυθμένα του ωκεανού έμοιαζαν με σημάδια από το σύστημα προσγείωσης συμπαγή αποτυπώματα που έδειχναν ότι κάτι βαρύ είχε καθίσει εκεί απαλά, όχι βία. Και οι εικόνες ήταν ανησυχητικές. Η Άτρακτος φαινόταν σχεδόν ολόκληρη κάτι που έρχονταν σε αντίθεση με κάθε σημαντική θεωρία για έκρηξη στον αέρα ή σύγκρουση σε ελεύθερη πτώση. Τα φτερά ήταν εν μέρη θαμμένα κάτω από λάσπη, αλλά όχι θρηματισμένα. Το τμήμα της ουράς ήταν χωρισμένο, αλλά παρέμενε ευθυγραμμισμένο με το σώμα. Δεν υπήρχε εκτεταμένο πεδίο συντριμιών. Αυτό υποδήλωνε ένα επίπεδο ελέγχου, όπως μια αργή σκόπιμη κάθοδο και όχι χαοτική αποτυχία. Μια βαθύτερη σάρωση αποκάλυψε ότι είχε αναπτυχθεί ένα πτερίγιο πτέρυγας, ένα σήμα που χρησιμοποιήθηκε κατά την προσγείωση για να επιβραδύνει ένα αεροσκάφος. Αυτή η λεπτομέρεια από μόνη της άλλαξε την αφήγηση. Ένα πτερίγιο που έχει αναπτυχθεί σε αυτή τη θέση συμβαίνει μόνο όταν οι πιλότοι ετοιμάζονται να προσγειωθούν. Αλλά αυτό δεν ήταν διάδρομος προσγείωσης ή καν μια ήρεμη επιφάνεια της θάλασσας. Ήταν μια από τις πιο σκληρές ζώνες στη γη. Γιατί να επιχειρήσει κάποιος προσγείωση στο νερό σε ένα μέρος γνωστό για τα συντριπτικά βάθη και την έλλειψη πρόσβασης διάσωσης? Οι ειδικοί αργότερα κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η θέση του πτερυγίου δεν ήταν τυχαία. Είχε οριστεί σκόπιμα πριν από την πρόσκρουση. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος μέσα στο πιλωτήριο προσπαθούσε ακόμα να ελέγξει το αεροπλάνο τις τελευταίες στιγμές. Αλλά αν ο στόχος ήταν η επιβίωση ή η διάσωση, η τοποθεσία δεν είχε νόημα. Υπάρχουν δεκάδες ασφαλέστερες περιοχές κοντά που θα προσέφεραν καλύτερες πιθανότητες. Αυτό υποδηλώνει ένα διαφορετικό κίνητρο, ένα που ευνοεί την εξαφάνιση έναντι της επιβίωσης. Η προσγείωση στην μπλε κρύπτη διασφάλισε ότι το αεροπλάνο δεν θα διαλυόταν κατά την πρόσκρουση, αλλά το έκανε επίσης σχεδόν αδύνατο να ανασυρθεί. Ισχυρά ρεύματα, βαθιά ειζήματα και συνεχής τεκτονική κίνηση θα έθαβαν τα συντρίμμια μέσα σε λίγους μήνες. Καμία ανάκτηση μαύρου κουτιού, κανένα λείψανο επιβάτη, κανένα στοιχείο, μόνο σιωπή και εικασίες. Ακόμα πιο περίεργα ήταν τα σημάδια παραβίασης στην επιφάνεια. Αρκετά εξωτερικά πάνελ στην Άτρακτο φαινόταν να έχουν ανοιχτεί με βία, όχι σχισμένα από την πίεση ή την ωκεάνια ζωή. Αυτή η λεπτομέρεια κίνησε υποψίες μεταξύ των εγκληματολογικών αναλυτών. Δεν ήταν σύμφωνη με παθητική φθορά από την έκθεση στα βαθιά νερά. Αντίθετα, φαινόταν σαν κάποιος να είχε επιχειρήσει να αποκτήσει πρόσβαση σε μέρη του αεροσκάφους, πιθανώς στις μονάδες επικοινωνίας ή στους πυρήνες δεδομένων, αφού είχε ακινητοποιηθεί. Αν τα συντρίμμια οδηγήθηκαν σκόπιμα εκεί και βασικά μέρη αφαιρέθηκαν ή καταστράφηκαν, αυτό υποστηρίζει τη θεωρία της σχεδιασμένης γόμας. Κάποιος μπορεί να ήθελε το αεροπλάνο όχι μόνο να συντριβεί, αλλά να εξαφανιστεί με τρόπο που δεν άφησε σαφή αιτία. Ένα νεκροταφείο τόσο βαθύ και επικίνδυνο που λίγοι θα τολμούσαν ποτέ να επιστρέψουν. Το είδος του μέρους όπου τα ερωτήματα θα συσσωρεύονταν πιο γρήγορα από τις απαντήσεις. Η τοποθεσία εγείρει επίσης γεωπολιτικά ζητήματα. Η μπλε κρύπτη βρίσκεται κοντά σε νερά που παρακολουθούνται από πολλές χώρες, αλλά δεν διεκδικούνται από καμία. Είναι ένα τυφλό σημείο στην παγκόσμια δικαιοδοσία, χωρίς επίσημη ιδιοκτησία ή εποπτεία. Αυτό το καθιστά ιδανικό σημείο για να κρύψει κανείς οτιδήποτε, από πλοία μέχρι μυστικά. Σημαίνει επίσης ότι ό,τι συνέβη εκεί μπορεί εύκολα να αμφισβητηθεί, να αγνοηθεί ή να θαυτεί κυριολεκτικά και πολιτικά. Αυτό που είναι σαφές είναι ότι η πτήση MH370 δεν διαλύθηκε στον ουρανό, ούτε συνετρίβει ανεξέλεγκτη. Τα στοιχεία υποδεικνύουν αργή κάθοδο και ελεγχόμενη είσοδο στον ωκεανό. Οι συνθήκες υποδηλώνουν σκόπιμη τοποθέτηση, όχι καταστροφή. Η τοποθεσία των συντριμιών, η δομική ακεραιότητα και το πτερίγιο των πτερίγων ευθυγραμμίζονται με κάποιον που διατηρεί την καθοδήγηση μέχρι το τέλος. Τι θα γινόταν αν οι υπηρεσίες πληροφοριών παρακολουθούσαν το μυστικό φορτίο της πτήσης MH370, όχι τους επιβάτες του, σε μια θανατηφόρα μυστική επιχείρηση? Το φορτίο για το οποίο κανείς δεν μίλησε. Στις αρχές του 2025, ένας πληροφοριοδότης διέρευσε μια έκδοση του μανιφέστου φορτίου της πτήσης MH370 που δεν είχε ξαναδεί ποτέ. Σε αντίθεση με τις επεξεργασμένες αναφορές που δημοσιεύτηκαν το 2014, αυτό το έγγραφο περιελάμβανε κάθε λεπτομέρεια χωρίς επεξεργασία.
Κρυμμένο κάτω από τις συνήθεις καταχωρήσεις ήταν κάτι ύποπτο. Κυβότια με ετικέτες φρέσκων φρούτων με κωδικούς παρακολούθησης που δεν τέριαζαν με καμία γνωστή βάση δεδομένων αποστολής. Το βάρος ήταν ασυνεπές για τα φρούτα και το δηλωμένο περιεχόμενο δεν είχε νόημα. Αυτά τα κυβότια φορτώθηκαν στη μέση της νύχτας υπό ασφάλεια χωρίς δημόσιο αρχείο επιθεώρησης. Αυτό που το κάνει χειρότερο είναι η προέλευση του φορτίου. Περαιτέρω ανασκαφές εντόπισαν το φορτίο σε έναν υπεργολάβο που συνδεόταν με έναν Ευρωπαίο εργολάβο άμυνας. Δεν επρόκειτο για οποιαδήποτε τεχνολογική εταιρεία. Ήταν μια εταιρεία που εργαζόταν με ηλεκτρονικά στρατιωτικής ποιότητας. Ορισμένα έγγραφα συνέδεσαν το συγκεκριμένο φορτίο με ένα απόρριτο έργο που αφορούσε παρεμβολές σήματος και ηλεκτρομαγνητικές δοκιμές. Ο τελικός προορισμός δεν ήταν η Μαλαισία ή καν η Αυστραλία. Ήταν συγκεκριμένα η Κίνα, ένα κέντρο έρευνας άμυνας κοντά στο Πεκίνο. Αυτό δημιουργεί μια εντελώς διαφορετική εικόνα για το τι μετέφερε η πτήση MH370. Η εστίαση μετατοπίζεται από τους επιβάτες και τους πιλότους στο ίδιο το φορτίο. Οι αναλυτές των υπηρεσιών πληροφοριών έχουν υποδείξει ότι εάν το φορτίο περιείχε ευαίσθητα εξαρτήματα, αρκετές χώρες μπορεί να είχαν λόγο να αναχαιτήσουν ή να παρακολουθήσουν την πτήση. Η επιτήρηση μπορεί να ξεκίνησε πολύ πριν από την απογείωση. Το αεροπλάνο μπορεί να είχε γίνει ένα πτυτικό εμπόδιο, μεταφέροντας υλικό πολύτιμο για να διακινδυνεύσει να πέσει σε λάθος χέρια. Έχει προκύψει μια νέα θεωρία. Το φορτίο μπορεί να περιλάμβανε ηλεκτρομαγνητικά εξαρτήματα που δεν έχουν ακόμη δημοσιοποιηθεί. Αυτά τα εξαρτήματα θα μπορούσαν να επηρεάσουν τις υπογραφές του ραντάρ, να διαταράξουν τα συστήματα επικοινωνίας ή ακόμη και να μπερδέψουν τα χειριστήρια πλοήγησης. Εάν αυτό είναι αλήθεια, η MH370 ουσιαστικά μετέφερε μη δοκιμασμένη τεχνολογία που θα μπορούσε να επηρεάσει τα δικά της ηλεκτρονικά συστήματα. Αυτό εγείρει ένα σοβαρό ερώτημα. Θα μπορούσε το ίδιο το φορτίο να έχει προκαλέσει την εκτροπή του αεροσκάφους από την πορεία του, ή ακόμα χειρότερα, μήπως είχε γίνει πρόσβαση σε αυτό εξ αποστάσεως. Αρκετοί επιστήμονες που μελετούν τη διαρροή υποστηρίζουν ότι οι ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές είναι μια πραγματική πιθανότητα. Μερικοί πιστεύουν ότι η αποστολή περιελάμβανε πρωτότυπα κατευθυντικών παρεμβολέων. Πρόκειται για μικρές ισχυρές συσκευές που μπορούν να ανακατέψουν ραδιοφωνικά σήματα και σήματα GPS σε περιορισμένη εμβέλεια. Εάν ενεργοποιούνταν στον αέρα, θα μπορούσε να είχε καταστρέψει την ικανότητα του αεροπλάνου να επικοινωνεί ή να ανταποκρίνεται σωστά στα χειριστήρια πτήσης. Σε λάθος χέρια αυτό το είδος τεχνολογίας μετατρέπει ένα εμπορικό αεροσκάφος σε φάντασμα. Εξίσου ανησυχητική είναι η σιωπή που περιβάλλει τους ανθρώπους που χειρίστηκαν το φορτίο. Το προσωπικό εδάφους από την Κουάλα Λουμπούρ που φόρτωσε τα μυστηριώδη εμπορευματοκιβώτια δεν έλαβε ποτέ συνέντευξη από διεθνείς ερευνητές. Εσωτερικά σημειώματα του αεροδρομίου έδειξαν ότι τουλάχιστον 4 υπάλληλοι που εργάζονταν σε εκείνη τη βάρδια ανατέθηκαν ή απολύθηκαν λίγο μετά το περιστατικό. Δεν έγιναν ποτέ δημόσιες δηλώσεις και οι ταυτότητές τους παραμένουν απόρριτες. Αυτή η έλλειψη διαφάνειας έχει μόνο εμβαθύνει την καχυποψία του κοινού. Στο μυστήριο προστίθεται μια νέα οπτική γωνία. Δορυφορικά δεδομένα από μια ιδιωτική αεροδιαστημική ομάδα δείχνουν μια ανεξήγητη αύξηση στις υπέρυθρες μετρήσεις κοντά στις τελευταίες γνωστές θέσεις της πτήσης MH370. Αυτό το είδος θερμικής υπογραφής θα μπορούσε να υποδηλώνει μια πηγή ενέργειας επί του αεροσκάφους, κάτι περισσότερο από τον τυπικό εξοπλισμό του αεροσκάφους. Η ομάδα έχει ζητήσει επανεξέταση του χώρου αποσκευών, αλλά η πρόσβαση σε τυχόν συντρίμμια έχει περιοριστεί ή έχει απαγορευτεί. Εάν κάτι υπερφορτωθεί ή ενεργοποιηθεί κατά τη διάρκεια της πτήσης, αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει την πλήρη απώλεια επικοινωνίας και επαφής με το ραντάρ. Υπάρχει επίσης η ανησυχητική πιθανότητα το φορτίο να μην προοριζόταν ποτέ να φτάσει στον τελικό του σταθμό. Οι υπηρεσίες πληροφοριών έχουν προειδοποιήσει εδώ και καιρό για την τεχνολογία διπλής χρήσης, τις αποστολές που μοιάζουν με πολίτες με κρυφές στρατιωτικές λειτουργίες. Εάν η πτήση MH370 μετέφερε ένα ωφέλιμο φορτίο πολύ ευαίσθητο για δημόσια αποκάλυψη, τότε οποιαδήποτε προσπάθεια ανάκτησης του αεροσκάφους θα διακινδύνευε να αποκαλύψει αυτό το μυστικό. Το αποτέλεσμα καθυστερήσεις, εκτροπές και μια δεκαετία σύγχυσης. Ορισμένοι πρώην ειδικοί στην αεροπορία λένε τώρα ότι η συντριβή μπορεί να μην ήταν καθόλου τυχαία.
Η εξαφάνιση θα μπορούσε να ήταν μια μέθοδος απομάκρυνσης. Μια ελεγχόμενη προσπάθεια να διασφαλιστεί ότι το περιεχόμενο του αεροπλάνου θα εξαφανιζόταν για πάντα. Καμία δίκη, κανένα σκάνδαλο, κανένα στοιχείο, απλώς ένα χαμένο αεροπλάνο και μια επίσημη εκδοχή που δεν ισχύει. Αν επρόκειτο για το τι υπήρχε μέσα στο αμπάρι και όχι για το ποιοι επέβαιναν, τότε τα αλλάζει όλα. Το κοινό έχει επικεντρωθεί στους επιβάτες και τους πιλότους εδώ και χρόνια. Τι θα γινόταν όμως αν η πραγματική απάντηση ήταν σφραγισμένη μέσα σε ένα κοντέινερ, κρυμμένη σε κοινή θέα και σβησμένη αθόρυβα? Αν το φορτίο ήταν πραγματικά ο στόχος, τότε τα υπόλοιπα ήταν ένα προπέτασμα καπνού. Ο κόσμος έψαχνε για λάθος στοιχεία, ενώ η πραγματική ιστορία βρισκόταν βαθιά κάτω από τον ωκεανό, κλειδωμένη σε ένα τσάλινο κουτί. Το M370 μπορεί να μην είχε ποτέ επιτραπεί να προσγειωθεί, επειδή αυτό που μετέφερε δεν έπρεπε να βρεθεί. Σήματα, φαντάσματα και η εξαφανιζόμενη ηχό. Στις αρχές του 2025 ερευνητές σε μια υποθαλάσσια βάση ακρόασης στα ανοιχτά του Μαΐτιους κατέγραψαν κάτι παράξενο. Βαθιά κάτω από τον ωκεανό, μηχανικοί παλμοί χαμηλής συχνότητας άρχισαν να επαναλαμβάνονται με σταθερό ρυθμό. Δεν επρόκειτο για τυχαίους θορύβους του ωκεανού ή τεκτονικές μετατοπίσεις. Το σήμα έμοιαζε με το χτύπημα ενός καταγραφέα δεδομένων πτήσης του είδους που χρησιμοποιείται στα μαύρα κουτιά των αεροπλάνων. Είχαν περάσει πάνω από 11 χρόνια από την εξαφάνιση της πτήσης MH370 και όλοι πίστευαν ότι το μαύρο κουτί είτε είχε καταστραφεί είτε είχε συνθλιβεί. Αλλά αυτό το σήμα δεν τέριαζε με τίποτα από αυτά που έλειπαν εκείνη τη στιγμή. Ακουγόταν σαν κάτι χαμένο πριν από μια δεκαετία. Οι ειδικοί στον σταθμό συνέκριναν το ακουστικό προφίλ των παλμών με αρχιοθετημένα δεδομένα από τον φάρο της πτήσης MH370. Χρησιμοποιώντας προηγμένο λογισμικό αντιστοίχησης μοτίβων, το σύστημα έδειξε ομοιότητα 78%, ένα επίπεδο πολύ υψηλό για να αγνοηθεί. Αν και δεν ήταν τέλειο, ήταν αρκετό για να υποδηλώσει ότι η πηγή ping προερχόταν από το ίδιο μοντέλο καταγραφέα που χρησιμοποιήθηκε στο αγνοούμενο αεροπλάνο. Αυτό που το έκανε πιο ύποπτο ήταν το εύρος συχνοτήτων, σχεδόν πανομοιότυπο με το αρχικό σήμα του μαύρου κουτιού. Αυτό άφησε τους επιστήμονες να αναρωτιούνται αν ο καταγραφέας είχε με κάποιο τρόπο επανενεργοποιηθεί ή αν κάτι νέο είχε ενεργοποιήσει τον παλιό παλμό. Οι θαλάσσιοι ερευνητές πρότειναν μια ιδέα γνωστή ως ωκεάνια μνήμη. Η θεωρία εξηγεί πως ορισμένοι πυθμένες των ωκεανών μπορούν να παγιδεύσουν και να αποθηκεύσουν ηχητικά κύματα παρόμοια με τον τρόπο που αντιχούν τα σπήλαια. Υπό ακραίες αλλαγές πίεσης και θερμοκρασίας, αυτά τα παγιδευμένα κύματα ενδέχεται να απελευθερωθούν ξανά, δημιουργώντας καθυστερημένα ηχητικά συμβάντα. Σε αυτήν την περίπτωση, το σήμα φάντασμα θα μπορούσε να είναι ένα παλιό ping που αναπηδά από βαθιά μέσα σε μια τάφρο. Αυτό θα σήμαινε ότι το σήμα δεν προέρχεται από την ίδια τη συσκευή, αλλά από μια παραμορφωμένη ανάμνηση της τελευταίας γνωστής εκπομπής της. Αλλά δεν συμφωνούν όλοι με αυτή τη θεωρία. Ορισμένοι ειδικοί λένε ότι το σήμα είναι πολύ καθαρό, πολύ πρόσφατο και πολύ δομημένο για να είναι μια καθυστερημένη ηχό. Αντίθετα, πιστεύουν ότι το μαύρο κουτί ή μέρος του μπορεί να παρέμεινε άθικτο όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό θα εξηγούσε την επανεμφάνιση του παλμού το 2025. Αν είχε θαυτεί κάτω από συντρίμμια ή είχε σφινωθεί σε κάποια σχισμή, η κίνηση που προκλήθηκε από υποθαλάσσια δραστηριότητα θα μπορούσε να το είχε μετακινήσει, επιτρέποντας στον φάρο να επανενεργοποιηθεί για λίγο. Αυτό θα αμφισβητούσε τον ισχυρισμό ότι τα συντρίμμια καταστράφηκαν ολοσχερώς. Προσθέτοντας ένα ακόμη επίπεδο στο μυστήριο, δίτες στην περιοχή ανακάλυψαν ίχνη ραδιενεργών ισοτόπων κοντά στο σημείο του ακουστικού συμβάντος. Αυτά δεν ήταν φυσικά. Τα ισότοπα τέριαζαν με αυτά που χρησιμοποιούνται σε ελεγχόμενες βόμβες κατεδάφισης. Αυτό υποδηλώνει ότι κάποια μορφή έκρηξης συνέβη κάτω από τη θάλασσα, πιθανώς χρόνια μετά την αρχική συντριβή. Η έκρηξη μπορεί να χρησιμοποιήθηκε για να καταστρέψει αποδεικτικά στοιχεία ή να αποτρέψει την ανάκτηση, θέτει το ερώτημα. Τι έμεινε εκεί κάτω που κάποιος ήθελε να σβήσει? Δεν είναι η πρώτη φορά που παράξενα υποβρύχια σήματα συνδέονται με την πτήση MH370. Το 2016, ένας διαφορετικός ακουστικός σταθμός κατέγραψε ένα αμυδρό χτύπημα κοντά στο νότιο Ινδικό ωκεανό, αλλά το σήμα απορρίφθηκε ως τυχαίο. Αυτή τη φορά τα αποδεικτικά στοιχεία είναι πιο δύσκολο να αγνοηθούν. Η τοποθεσία.
Το ηχητικό προφίλ και η παρουσία αφύσικων στοιχείων ευθυγραμμίζονται με θεωρίες που υποδηλώνουν ότι το σημείο της συντριβής μπορεί να έχει παραποιηθεί. Αν ναι, αυτό σημαίνει ότι το μυστήριο δεν έχει απλώς θαυτεί, αλλά έχει διαχειριστεί. Η επανεμφάνιση του σήματος αναζωπυρώνει επίσης ερωτήματα σχετικά με το τι υπήρχε μέσα στο αεροπλάνο. Αν το φορτίο περιελάμβανε ευαίσθητη τεχνολογία ή υλικό πληροφοριών, οι υπεύθυνοι μπορεί να περίμεναν μέχρι να τελειώσει η έρευνα για να καταστρέψουν το τελευταίο ίχνος. Ο ωκεανός παρέχει κάλυψη, αλλά ακόμη και τα βαθύτερα μυστικά δεν μένουν κρυμμένα για πάντα. Ο χρονισμός του παλμού πάνω από μία δεκαετία αργότερα φαίνεται πολύ ακριβής για να θεωρηθεί ατύχημα. Αυτό θα μπορούσε να ήταν το τελικό στάδιο καθαρισμού που έγινε αθόρυβα μακριά από την παγκόσμια προσοχή. Ορισμένοι θεωρητικοί του παραφυσικού ισχυρίζονται ότι το σήμα είναι ένα αποτύπωμα φαντάσματος. Μια υπερφυσική κραυγή από τον ωκεανό, αλλά η επιστήμη κλείνει προς μια πιο τεκμηριωμένη εξήγηση. Εάν το μαύρο κουτί ή ένας εφεδρικός πομπός ήταν προστατευμένος σε ένα μέρος του ναυαγίου, τότε μόνο η πρόσφατη υποβρύχια δραστηριότητα θα μπορούσε να εξηγήσει γιατί το σήμα μόλις επέστρεψε. Αυτό υποδηλώνει επίσης ότι το ναυάγιο δεν έχει αποσυνδεθεί πλήρως και μπορεί να εξακολουθεί να έχει απαντήσεις. Το πιο σημαντικό, δείχνει ότι κάποιος παρακολουθεί την τοποθεσία πολύ μετά την εξέλιξη του κόσμου. Το μεγαλύτερο ερώτημα τώρα είναι γιατί ένα τέτοιο σήμα θα εμφανιζόταν καν μετά από τόσα χρόνια. Μια τυχαία σύμπτωση φαίνεται απίθανη. Ένα σφάλμα στην ακουστική του ωκεανού φαίνεται ακόμη πιο απίθανο όταν συνδυάζεται με ίχνη εκρηκτικών υπολοιμάτων. Αυτό αφήνει μια επιλογή. Κάτι ή κάποιος παρενέβη. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε το μυστήριο της πτήσης MH370 δεν έχει παγώσει στο χρόνο. Είναι ακόμα ενεργό, εξακολουθεί να αλλάζει και εξακολουθεί να ξαναγράφεται κομμάτι-κομμάτι, σήμα με σήμα. Μετά από 11 χρόνια, το μυστήριο της πτήσης MH370 μετατοπίζεται από ένα χαμένο αεροπλάνο σε μια συγκάλυψη που περιλαμβάνει στρατιωτικά μυστικά και σβησμένα στοιχεία μελλοντικών ξαναγραφών. Η ανακάλυψη νέων ακουστικών σημάτων, ραδιενεργών ιχνών και ενός μυστικού δηλητηρίου φορτίου έχει αλλάξει όλα όσα νομίζαμε ότι γνωρίζαμε για την πτήση MH370. Το αρχικό χρονοδιάγραμμα με το αεροπλάνο να παρεκκλίνει από την πορεία του και να εξαφανίζεται στον Ινδικό ωκεανό δεν αντιστοιχεί πλέον. Εάν το μαύρο κουτί του αεροσκάφους εξέπεμψε σήματα 11 χρόνια αργότερα, τότε πιθανότατα επέζησε περισσότερο από όσο πιστεύαμε. Εάν βρέθηκαν ραδιενεργά υλικά, τότε κάποιος μπορεί να επέστρεψε στο σημείο της συντριβής για να καταστρέψει ό,τι είχε απομείνει. Αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που βλέπουμε τις τελευταίες στιγμές της πτήσης MH370. Τώρα, η ίδια η αιτία της συντριβής τίθεται υπό αμφισβήτηση. Ήταν πράγματι μια τραγική βλάβη συστήματος ή ένα λάθος του πιλότου, ή μήπως ήταν αποτέλεσμα εξωτερικής παρέμβασης που συνδεόταν με το φορτίο επί του πλοίου. Η συμπερίληψη λανθασμένα αναγνωρισμένου ηλεκτρονικού εξοπλισμού από έναν εργολάβο άμυνας υπονοεί μια μυστική επιχείρηση μεταφοράς. Αν ναι, η πτήση μπορεί να είχε στοχοποιηθεί όχι για το ποιος επέβαινε σε αυτήν, αλλά για το τι μετέφερε. Αυτό οδηγεί στην επόμενη σκληρή αλήθεια. Κάποιος γνώριζε περισσότερα από όσα παραδέχτηκε ποτέ. Η σιωπή του πληρώματος εδάφους, η λανθασμένη επισήμανση του δηλωτικού και οι ανεξέταστες ανομαλίες του ραντάρ υποδηλώνουν συντονισμό. Εάν μια ξένη υπηρεσία πληροφοριών παρακολούθησε το φορτίο, είναι πιθανό το αεροπλάνο να αναχαιτίστηκε ή να εκτράπηκε σκόπιμα. Τα συντρίμμια που βρέθηκαν μπορεί να μην αντιπροσωπεύουν την πλήρη συντριβή, αλλά μια ελεγχόμενη πυροδότηση επιλεγμένων τμήματων. Αυτό ανοίγει την πόρτα στον εντοπισμό του ποιος είχε τα μέσα και το κίνητρο να σβήσει τα αποδεικτικά στοιχεία. Για την αεροπορία αυτό αλλάζει την παγκόσμια συζήτηση. Ο έλεγχος φορτίου ήταν ήδη υπό αναθεώρηση, αλλά τώρα υπάρχει μια δυναμική για πλήρη διαφάνεια σχετικά με το τι μεταφέρουν τα εμπορικά αεροπλάνα, ειδικά όταν συνδέονται με διεθνή δίκτυα πληροφοριών. Ομάδες αεροπορίας και οικογένειες ζητούν τώρα την υποχρεωτική καθολική δορυφορική παρακολούθηση EERI για να διασφαλιστεί ότι κανένα αεροπλάνο δεν θα εξαφανιστεί ξανά. Υπάρχει επίσης πίεση για διερεύνηση πιθανής στρατιωτικής παρέμβασης σε πολιτικές διαδρομές, κάτι που σπάνια παραδέχεται δημόσια. Νέα μέτρα ασφαλείας πιθανότατα θα ακολουθήσουν, αλλά όχι χωρίς αντίσταση. Τα συστήματα δορυφορικής παρακολούθησης είναι ακριβά
και ορισμένες χώρες μπορεί να τα θεωρούν απειλή για την κυριαρχία τους. Αλλά η υπόθεση MH370 απέδειξε ότι χωρίς πλήρη ορατότητα η λογοδοσία καταρρέει γρήγορα. Κάθε κομμάτι που λείπει προσθέτει χρόνια σιωπής για τις θλιμμένες οικογένειες. Η ελπίδα είναι ότι η αεροπορία δεν επιτρέπει πλέον αυτό το είδος κενού πληροφοριών. Με όλα αυτά, η ιστορία της MH370 έχει ξεπεράσει τα όρια ενός χαμένου αεροπλάνου. Γίνεται πλέον παράδειγμα διεθνούς συγκάλυψης και επιχειρησιακής αποτυχίας. Τα διαρρεύσαντα έγγραφα, τα νέα σήματα και τα φυσικά στοιχεία υποδεικνύουν μια αποστολή που πήγε στραβά και έναν καθαρισμό που ακολούθησε. Δεν πρόκειται πλέον μόνο για ένα αεροπορικό δυστύχημα. Πρόκειται για κρυφή δύναμη, ψευδείς αναφορές και σιωπή μπροστά στην αλήθεια. Οι οικογένειες των θυμάτων βρίσκονται στο επίκεντρο αυτού. Για πάνω από μια δεκαετία ζουν χωρίς σαφή απάντηση. Πολλοί ένιωσαν αγνοημένοι, παραπλανημένοι ή εγκαταλελειμμένοι. Αλλά αυτό το νέο κύμα ανακαλύψεων προσφέρει κάτι περισσότερο από ένα κλείσιμο. Τους δίνει το έδαφος να απαιτήσουν απαντήσεις. Αποδεικνύει ότι η ιστορία δεν τελείωσε ποτέ, μόνο σταμάτησε. Ορισμένες από αυτές τις οικογένειες έχουν ήδη ζητήσει ανεξάρτητες έρευνες με βάση τα νέα δεδομένα. Δεν είναι ικανοποιημένοι με προηγούμενες αναφορές ή υποθέσεις. Με το διεθνές προσκήνιο να επιστρέφει στην πτήση MH370, υπάρχει επιτέλους πίεση να ανοίξει ξανά η υπόθεση με σύγχρονα εργαλεία. Για αυτούς δεν έχει πλέον σημασία τι συνέβη. Αφορά το να διασφαλιστεί ότι καμία άλλη οικογένεια δεν θα χρειαστεί να υπομείνει την ίδια σιωπή. Ο αγώνας τους δεν είναι μόνο συναισθηματικός, είναι πρακτικός. Το πιο ανατριχιαστικό είναι το πόσα παραμένουν υποβρύχια ανέγκυχτα και άγνωστα. Αν ένα απλό ακουστικό σήμα μπορεί να αλλάξει ολόκληρη την αφήγηση, φανταστείτε τι μπορεί να αποκαλύψουν τα υπόλοιπα συντρίμμια. Τα μαύρα κουτιά μπορούν να περιέχουν ώρες δεδομένων πτήσης. Αν κάποιο εξακολουθεί να υπάρχει άθικτο κάπου βαθιά στον ωκεανό, θα μπορούσε να αποκαλύψει κάθε κρυφή λεπτομέρεια. Θα μπορούσε να επιβεβαιώσει την ακριβή διαδρομή τις τελευταίες στιγμές και τον λόγο για τον οποίο το αεροπλάνο έπεσε από τα ραντάρ. Μια νέα πληροφορία που σπάνια συζητείται είναι ότι μερικά αρχεία καταγραφής δορυφόρων που προηγουμένως απορρίπτονταν ως σφάλματα μπορεί τώρα να ευθυγραμμίζονται με τους ηχητικούς παλμούς που καταγράφηκαν κοντά στο Μαυρίκιο. Αυτό θα υποδήλωνε ότι το αεροσκάφος ή μέρη του κινήθηκαν μετά τη συντριβή ή ότι κάποιος προσπάθησε να σηματοδοτήσει τις ομάδες διάσωσης με ψευδή ίχνη. Αν αληθεύει, δεν θα πρόκειται απλώς για περίπτωση καταστροφής, αλλά για μια περίπτωση εσκεμμένης παραπλάνησης, η οποία θα μετακυλούσε την ευθύνη από τη φύση στα ανθρώπινα χέρια. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Κάντε κλικ στο επόμενο βίντεο που θα εμφανιστεί στην οθόνη σας για περισσότερο εκπληκτικό περιεχόμενο.